Καλησπέρα. Σήμερα έχουμε καλεσμένο για στο Pero Time Live Show τον διάσημο μάγειρα Ζαν Λοβέρ. Γεια σου, Ζαν. Καλησπέρα. Έχω έρθει, είναι η τιμή μου πρώτα απ' όλα που έχω έρθει εδώ πέρα στην Αθήνα για να καθίσουμε να δούμε ουσιαστικά την εκπομπή και το γλυκό το οποίο θα σου το φτιάξω ειδικά για εσάς. Τι θα μας μαγειρέψει σήμερα? Λοιπόν, ένα γλυκό το οποίο θα αποτελείται από διάφορα υλικά. Λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, επειδή το Pero Time είναι φοβερό και καταπληκτικό, θέλω να δω ουσιαστικά να δημιουργήσω και να βάλω την εφεύρεσή μου για να θα βγάλω ένα φοβερό αποτέλεσμα, όμορφο, καταπληκτικό και νιώστο. Σε ευχαριστούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για να δούμε. Εδώ πέρα είναι έτοιμη κατσαρόλα, βγάζουν ήδη μπουρμπουλήθρες, τον βλέπετε ουσιαστικά το καπνό. Παίρνουμε ουσιαστικά το πουμαρό. Καταπληκτικό. Παίρνουμε το cornflakes. Καταπληκτικό. Λεμογάκι από το κήπο του Pero Time. Εδώ πέρα. Καταπληκτικό. Ήδη αρχίζει αυτές με τις μπουρμπουλήθρες και αναμειγνύεται το υλικό. Βάλουμε 4 μακαρόνια. Πρέπει να το σπάσουμε όμως σε συγκεκριμένα σημεία. Λίγο ρίγανη. Λοιπόν, σε ρίγανη εντωμεταξύ η μαμά μου έλεγε πως ονομάζει La Route Vert. Λοιπόν, βγαίνει μόνο σε ένα βουνό συγκεκριμένο το οποίο βρίσκεται στην Αφρική. Βάζουμε τη σκόνη barbecue d'Aveu la Meur. Αποξηραμένη, όπως το είχε πει και η Δήμητρα. Πιπεριά, κάπως έτσι. Θα βάλουμε και λίγο ζάχαρη, καυτηρική. Περιμένουμε αυτή τη στιγμή το γλυκό το οποίο το είχαμε φτιάξει προλίγου. Είμαστε από το Marseille και ονομάζομαι Ζαν Λοβέρ και περιμένουμε αυτή τη στιγμή να βγει το τέλειο αποτέλεσμα. Λοιπόν, μυρίζω αυτές με... Ακούγεται ωραίο, ακούγεται. Όχι, μυρίζει, γιατί εμείς στη Γαλλία το λέμε ακούω. Λοιπόν, παιδιά, αυτή τη στιγμή έχουν περάσει τα 18 δευτερόλεπτα και 20 κάσμα δευτερόλεπτου, το οποίο το είχα δηλώσει εδώ πέρα στον Μπαμπαρμίτσο, έτσι τον λένε εδώ πέρα στην Αθήνα. Καταπληκτικό, μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Βλέπουμε ουσιαστικά η απόχρωση του ροζ και του κόκκινου πως έρχεται σε αυτή την υπέροχη απόχρωση. Λοιπόν, όπως θυμάστε, είχα πετάξει τα μακαρόνια, είχαμε πετάξει το cornflakes, είχαμε πετάξει και κάτι φιλαράκια. Η χημεία και η φυσική έπαιξε σημαντικό ρόλο. Η φράουλα βέβαια δεν ξέρω πώς εμφανιστεί. Θα φωνάξουμε τώρα τα παιδιά από το Pero Time και θα μας πούνε ουσιαστικά τις εντυπώσεις. Ευχαριστώ. Μαλάκα, σταμάτα να τρως. Εδώ δεν το έχουμε για το γύρισμα. Εντάξει, ας το γύρισμα. Λοιπόν, πίνασα. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Pero Time Live Radio, Pero Time Live Show. Και είχαμε την τιμή να έχουμε. Το Ζαν Λοβέρ μαζί μας. Ζαχαροπλά, σταμάτα ρε. Ωραίο. Αυτό το μακαρόνι. Αυτό τα κοφλέιξ. Νιώθω την πιπεριά. Καταλαβαίνω λίγο και το δυόσμο. Καλό είναι αυτός έχει κάνει καλή δουλειά. Να πάμε να προσλάβουμε. Θα την κάνω εγώ καλύτερα. Ναι. Το Pero Time Live Radio Σας εύχεται καλές απόκριες.